Λοιπόν, πάμε με την πρώτη για ζέσταμα. Ποιος παίκτης του Ολυμπιακού έχει βγει back-to-back πρώτο σκόρερ σε διαφορετικές διοργανώσεις? Εντάξει. Μήτρογλου. Όχι ο Μήτρογλου. Λικαμπή. Το 23-24 στο Conference με 11 και το 24-25 στο Europa με 7. Με ποια ομάδα έχει αναμετρηθεί τις περισσότερες φορές στην Ευρώπη ο Ολυμπιακός με 9 στο Champions League και 4 στο Europa? Για να σας διευκολύνω, είναι αγγλική ομάδα. Arsenal. Πολύ σωστά. Arsenal. Είναι η Arsenal, η οποία δεν έχει λήξει ούτε ένα μάτι ισόπαλο, έτσι. Είναι 6 νίκες και 7 ήττες. Ποιος ήταν ο Σλοβάκος εξτρέμ, όπου τη σεζόν 13-14 στο Champions League μας χάρισε αυτό εδώ πέρα το στιγμιότυπο? Για δείτε. Who skipped past two defenders before beating Salvatore Sirigu. Άρα την κλειδώνω. Πολύ σωστά, είναι ο Βλάντιμιρ Βάις. Σε εμάς Δεν έκατσε. Και πάμε στην τέταρτη ερώτηση. Ποιος είναι ο νεότερος παίκτης του Ολυμπιακού που έχει σκοράρει σε ευρωπαϊκή διοργάνωση? Είναι στο Champions League και είναι τη σεζόν 96-97. Ο νεότερος, Γιαννακόπουλος. Όχι. Άλλη μια ευκαιρία σας δίνω. Έλληνας είπαμε. Όχι, δεν ήταν Έλληνας, ξένος. Ξενός. Πιστεύω με λίγο σκέψη το έχετε, να ξέρετε. Φορ του Ολυμπιακού. Φορίκουε. Πολύ σωστά, είναι ο Πίτερ Φορίκουε, ο οποίος στην ηλικία των 17 χρονών και 6 μηνών πέρασε αλλαγή στο 60 και σκόρασε στο 68 το μοναδικό γκολ του Ολυμπιακού απέναντι στην ήττα με τη Ρόζεμπορκ το 5-1. Και αφού απαντήσετε και τις 4 ερωτήσεις, θα πάμε σε μια bonus ερώτηση, η οποία είναι η πιο δύσκολη και είναι από τα παλιά. Φάση ομίλων Champions League. Ολυμπιακός Real 3-3. Το 1999. Θα σας δείξω δεκάδα και θέλω να μου πείτε ποιος λείπει. Πάμε. Ελευθερόπουλος στο τέρμα, Τζόρτζεβιτς αριστερό μπακ, δεξιά Μανατίδης, στο κέντρο της άμυνας Ανατολάκης Καραταΐδης, χαφ Μπουρσανίδης Μαυρογεννίδης, πιο μπροστά τους προθυμένης Γιαννακόπουλος, αυτός που λείπει, εννιάρι ο Φορίκουε και σέντερφορ Τζιοβάνι με τα 2 γκολ. Και λείπει ο άλλος σκόρερ. Ζλάτκο. Πολύ Ζάχοβιτς. σωστά, είναι ο Ζλάτκο Ζάχοβιτς. Παιχταράς μεγάλος, Ναι, πολύ μεγάλος παιχταράς, αλλά ιδιόρυθμος χαρακτήρας πολύ. Ειδικά εκεί πέρα με τον Μπιγκόν, η φασαρία κτλ. Ήταν το αποκορύφωμα, πιστεύω. Ναι. Φετινό Champions League, φρέσκα ψάρια. Ολυμπιακός Ρεάλ. Ωραία. Θέλω για αρχή να μου πείτε το σκορ. Πόσο έληξε? 4-3. 3-4. Οκ, ναι. Και άμα μου βρείτε του σκόρερ, θα τσιμπήσετε και μια βοήθεια για τη συνέχεια. Για πείτε. Λοιπόν, Πάμε Τσικίνιο ο μικρός πρώτα να δούμε. Τσικίνιο, Ταρμή, Και ποιος το έβαλε το τρίτο του Ολυμπιακού? Με κεφαλιά κι αυτός ήτανε. ο Ταρμή, Όχι, ρε, Κωστίνια. Όχι. Κωστίνια. Όχι, περίμενε, δεν το έβαλε Κωστίνια στην κεφαλιά. Ποιος έβαλε κεφαλιά, ρε Τίνο? Ο κλασικός το έβαλε. Ο Ελκαμπή. Ο Ελκαμπή, πολύ Ελκαμπή το έχει σωστά. κολλήσει, δεν το θυμάμαι. Ναι. Και από την Real τι τα έβαλε? 3 Εμπαπέ, σίγουρα. Το hat-trick. Όχι, 4 Εμπαπέ, ρε. 4 Εμπαπέ, πολύ σωστά. Μας πόνεσε. Δεύτερη ερώτηση. Απέναντι σε ποια αγγλική ομάδα σκόραρε ο Κώστας Φορτούνης από απευθείας κόρνερ στους ομίλους του Champions League το 15-16? Που ήταν τέρμα. Με την Arsenal. Με την Arsenal το 2-3 κιόλας. Θυμάστε ποιοι άλλοι σκόραραν? Μπόγκανσον το τελευταίο που το πήραμε Πολύ και σωστά, το άλλο Πολάρα. πάρω το εκτός περιοχής στο κόρνερ. Εντάξει, το πάτε τρένο, δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Ήταν μάτς που είχε μείνει. Ναι, έχει μείνει σε πάρα πολλούς αυτό το μάτς, σε πάρα πολλούς. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος παίχτης ηλικιακά που έχει σκοράρει σε ευρωπαϊκή διοργάνωση? Για να σας βοηθήσω, είναι στο Conference League. Οπότε σας κατοπίζω πάρα πολύ έτσι. Ποιος λες εσύ? Γιώβετης νομίζω. Εσύ λες Γιώβετιτς. Ο Γιώβετης που το έβαλε Αρχικά σκεφτείτε το καλά, έτσι. Κάτσε να σκεφτούμε Πάρτε το το ρόστερ. ρόστερ από την αρχή. Ο Ιμπόρα έχει βάλει γκολ, Δίνο. Έχει βάλει γκολ ο Ιμπόρα. Λοιπόν, θα σας πω τη βοήθεια. Είναι πρώτο σκόρερ με τον Ολυμπιακό στο Europa League. Ο Ελκαμπή είναι. Όχι Κάτσε, Europa League, πρώτο σκόρερ. Ποιος μου διαφεύγει? Είναι μαζί με τον Ελκαμπή πρώτο σκόρερ. Ποιον ξεχνάμε, ρε. Περίμενε. Ένα λεπτό, περίμενε. Γιάμουτσου, Ο Γιάρεμτσουκ, όχι ρε, δεν είναι τόσο μεγάλος. Ελαραμπή. Ναι, ρε. Πολύ σωστά, είναι ο Γιουσούφ Ελαραμπή, Α, ναι, είχε βάλει το τελευταίο. ο οποίος έβαλε το τελευταίο γκολ το 1-6 Ναι. και για τα τυπικά στην ηλικία των 37 χρονών. Πάμε στην τέταρτη ερώτηση. Ποιοι είναι οι κορυφαίοι 5 παίκτες του Ολυμπιακού σε assist? Στο Champions League μόνο. Ναι. Εντάξει. Πάμε, πιάσω το αγώ και κούρευτο τώρα. Ναι, ξέρεις τι, θα δώσουμε. Θέλω να πω Γιωργάτου. Γιατί θα δώσω Γιωργάτου πρώτο. Κλειδώνω Γιωργάτο. Είναι εκτός λίστας και χάσατε το μαξιλαράκι σας. Ποιον είπες? Παιδιά, πάτε στα πιο εύκολα. Τζόρτζεβιτς. Και εγώ Φορτούνη θα έλεγα. Ωραία, πάμε Τζόρτζεβιτς που είπε. Τζόρτζεβιτς. Πέτραξ Τζόρτζεβιτς, ο άνθρωπος που δεν λείπει από καμία λίστα, εννοείται πρώτος με 11 assist. Ωραία, Φορτούνη. Κώστας Φορτούνης, τέταρτος με 5 assist.
σε ισοβαθμία με έναν ακόμα στην 5η θέση. Αριέλ Μπαγάσα. Ποιον είπες εσύ? Αριέλ Μπαγάσα. Αρέλ Μπαγάσα. Τι κάνουμε? Δώστε. Εγώ μετά θα πω Βαλμπουενά, μάλλον. Οκ. Άρα κλειδώνω Άρελ Μπαγάσα. Κλείδωσε τον. Αυτό πέρα. Κλειδώσαμε Άρελ Μπαγάσα. Άμα κλειδώναμε πρώτο Βαλμπουενά, θα συνεχίζατε, ο οποίος είναι δεύτερος με 7 assist. Ο Άρελ Μπαγάσα δεν ξέρω σε ποια θέση βρίσκεται. Αν και ήταν καλή απάντηση, αλλά έκατσε λίγο στον Ολυμπιακό. Είναι ο Στέλιος Γιαννακόπουλος με 5 και την 5η θέση μοιράζεται ο Κώστας Φορτούνης με τον Κώστα Μήτρογλου με 5 assist. Μετά ακολουθάει η Μασούρας με 4 και τα σχετικά. Εντάξει, δεν ήταν πολύ εύκολο. Εντάξει, ήταν τέταρτη ερώτηση. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Σε ευχαριστώ και εσένα. Πρώτος αγώνας προκριματικής φάσης Champions League το 19-20. Απέναντι σε ποια θυμόμαστε? Θα σου το πω εγώ, είναι απέναντι στην Κράσνονταρ, ωραία. Θυμόμαστε καθόλου το σκορ. Και σκορ, στα πάντα. Και σκορ, ωραία, θέλω να μου πεις για αρχή το σκορ, γιατί σκορ θα σου δείξω εγώ ποιο θέλω να βρεις. Okay. 4-0. Ο σκόρερ από τους 3 που λείπουν είναι αυτός εδώ πέρα. Ρατζέλοβιτς, ναι. Πολύ σωστά, είναι ο Ρατζέλοβιτς με τα δύο αυτά γκολ, ο οποίος πέρασε και αλλαγή στο 75 και σκόρερε στο 78 και στο 85. Ποιος είναι ο παίκτης με τις περισσότερες συμμετοχές σε ευρωπαϊκές διοργανώσεις με τη φανέλα του Ολυμπιακού? Εγώ νομίζω ο Τζόρτζεβιτς. Δεν είμαι σίγουρος όμως. Εσύ λες Τζόρτζεβιτς. Ναι, νομίζω αυτός είναι. Ή ο Φορτούνης, ρε. Όχι, και, δεν ξέρω, έχει και τα περισσότερα γκολ ο Τζόρτζεβιτς νομίζω σε Ευρώπη. Κάτσε, γιατί να μην είναι ο Φορτούνης, περίμενε. Ο Φορτούνης 10 χρόνια ήταν στην ομάδα. άλλος δεν- Είχε και 2 τραυματισμούς βέβαια. Νομίζω άλλος ήταν 15. Ο Τζόρτζεβιτς πόσα ήτανε? 15. 13. Σου ήταν 13 χρόνια ήταν. Ο Τζόρτζεβιτς ήταν. Θα κλειδώσουμε. Ναι. Κλειδώνουμε. Με 83 συνολικά συμμετοχές είναι πρώτος, πολύ σωστά. Και πάμε στην τέταρτη ερώτηση. Φάση το 16. Επαναληπτικός αγώνας με Wolves. Ξέρουμε πόσο ήρθε, έτσι. 1-0. Και θα σας δείξω εντεκάδα. Όλοι απ' έξω. Πάμε. Τέρμα παίζει ο Αλέν. Ελαμπτελαούι Τσιμίκας, Σισέμπα, Καμαράκη Γέρμε. Δεν θυμάμαι αν παίζει ο Μπουχαλάκης. Ο Μπουχαλάκης παίζει και παίζει Ελαραμπή, Ναι. Μπουενά και Μασούρας. Τέλος, αυτή είναι η δεκάδα. Φίλε, σε αυτό το σημείο δεν χρειάζεται καν να σου πω ποιος ήταν ο Αλέιν, πολύ σωστά. Αλλά respect, εντάξει, κουβάλισες. Θα σε πω και σε μια bonus ερώτηση. Ποιος είναι ο μοναδικός προπονητής του Ολυμπιακού που έχει κατακτήσει Champions League / κύπελλο πρωταθλητριών? Κι όμως υπάρχει ένας ο οποίος έχει κατακτήσει για να σε βοηθήσει ο κύπελλο πρωταθλητριών. Ο Λίνεν, ρε, μήπως είναι. Σας είπα, είναι αρκετά δύσκολο αυτό. Δηλαδή είναι τερματισμένο. Τερματισμένο, αυτό είναι τερματισμένο. Μιλάμε τώρα για 1900. Συγκεκριμένα είναι το 1991. Όχι πως θα σας βοηθήσει και πολύ, αλλά. Να το πω, μπορεί να μην το ξέρετε καν, σίγουρα δεν τον έχετε προλάβει. Είναι ο Ιουγκοσλάβος Λιούπκο Πέτροβιτς το 1991 με τον Ερυθρό Αστέρα απέναντι στη Μαρσέιγ, ο οποίος έκανε και ένα πέρασμα στον Ολυμπιακό το 1993. Αλλά ήταν. Εντάξει, σε πήγα παλιά γιατί οι bonus είναι παλιές γενικά. Ποιος πέτυχε αυτό το γκολ με λόμπα απέναντι στη Γαλατά το 2004 στο Champions League? Εντάξει, εσείς που είστε και πιο παλιός, δεν χρειάζεται νομίζω καν να το δείξω. Το σκεφτόμαστε, φανταζόμαστε. Τζιοφάνι. Να φανταστώ και το αγαπημένο σας γκολ, έτσι. Από τα αγαπημένα, ναι. Ποιος center back πέτυχε το πρώτο γκολ του Ολυμπιακού στο 53ο λεπτό με καρφωτή κεφαλιά στην εντός έδρας πρόκριση για τους 16 απέναντι στην Arsenal? Ο Σισε είναι. Πολύ σωστά. Με κόρνερα από το Βαλμπουενά. Και πάμε γρήγορα στην τέταρτη ερώτηση, η οποία είναι και τελευταία. Ποιος πρώην προπονητής του Ολυμπιακού είναι ο μοναδικός που έχει βγει πρώτο σκόρερ σε Champions League / κύπελλο πρωταθλητριών? Το όνομά του προσπαθώ να θυμηθώ τώρα. Ήρθε και έφυγε σαν αποτυχημένος προπονητής εδώ σε εμάς. Δεν θα το έλεγα. Μάλλον έχετε άλλο. Πείτε εσείς ποιον έχετε στο Στο μυαλό μυαλό μου δεν μπορώ να θυμηθώ το όνομά του. Μήπως λες τον Μπλαχίν? Όχι. Γόης αρκετά. Κοιτούσε πάρα πολύ την εικόνα του. Μίτσελ. Πολύ σωστά, είναι ο Μίτσελ. Το 1988 με τη Real πέτυχε 4 γκολ και τερμάτισε πρώτο σκόρερ. Ποιος πέτυχε το πρώτο ερυθρόλευκο γκολ στο ντεμπούτο του Ολυμπιακού στο Champions League τη σεζόν 97-98? Ποιος πέτυχε το πρώτο? Ποιος έβαλε το πρώτο γκολ του Ολυμπιακού στο Champions League ουσιαστικά? Πρέπει να θυμηθούμε τώρα ποιο ήταν το παιχνίδι. Από Γιαννακόπουλος. Με ποιον? Με την Πόρτο. Πολύ σωστά. Είναι το εντός έδρας μάτς με την Πόρτο το 1-0. Γκολάρα σχεδόν από το κέντρο. Assist Ivic και πάει λέγοντας. Πόσους βαθμούς μάζεψε ο Ολυμπιακός στο φετινό Champions League? Πάφο Χ. Διπλό στην Καϊράτ. Χ Άιντραχτ. Λεβερκούζεν. Άγιαξ το διπλό. 11. Πολύ σωστά, 11 βαθμοί. Ποιος καθόταν στον πάγκο του Ολυμπιακού στους 16 του Champions League με τη Manchester United το 2014?
13-14 θα ήταν σίγουρα Μίτσελ. Μίτσελ. Ο μόνος που μπορεί να συγκριθεί με Βαλβέρντε και με τη Λίμπαρ. Ποιο βάζεις πρώτο? Λόγω του ευρωπαϊκού, καθαρά το με τη Λίμπαρ, μετά το Βαλβέρντε και μετά το Μίτσελ. Ποια ήταν η πρώτη εκτός έδρας νίκη του Ολυμπιακού στην Ευρώπη και συγκεκριμένα στο Champions League? Παλιά ήταν αυτή. Ναι. Στη Γαλλία ή στη Γερμανία ήταν. Το 5. Με Βέρντερ. Το 1-3. Πολύ σωστά, είναι με Βέντερ Βρέμις. Και πάμε στην τέταρτη ερώτηση, η οποία είναι και πιο δύσκολη. Θα σας δείξω δεκάδα. Και είναι από το μάτς Ολυμπιακός Ατλέτικο 3-2, πρώτος αγώνας ομίλων Champions League το 2015 και θέλω να μου βρείτε το αριστερό back. Λοιπόν, ο Ρομπέρτο στην αιστεία, Μποτία, Αμπιντάλ, Ελαμπτελαουή, που είχε βάλει τον γκολ. Νάτος, που είχε βάλει τον γκολ. Ο Γάλλος ρε. Όχι ο Αμπιντάλ ρε μαλάκα. Μας ακούει. Πολύ σωστά. Ήταν μας ακού μάγκες, σωστή, πολύ ωραία. Πριν μπούμε στο κουιζάκι, θα σας κάνω μια ερώτηση έτσι για ζέστα, με ένα δίλημμα βασικά. Και η ερώτηση είναι εξής, θα ανταλλάζετε το conference για φετινό τελικό στο Τσουλού? Όχι. Όχι, εσύ? Ούτε εσύ. Ναι, αλλά είναι τελικό Τσουλού. Και αν δεν το να πάρεις? παίξεις. Και αν δεν τον πάρεις, φίλε, εντάξει, θα φτάσεις τελικό Τσουλού με τη Real που λέει ο λόγος. Είναι ακραίο. Όχι, Η μόνη ομάδα που έχει στο ευρωπαϊκό είναι. Απέναντι σε ποια ομάδα έχει υποστεί ο Ολυμπιακός τη μεγαλύτερη ήττα στο Champions League? Juventus 7-0. Πες μου και το σκόρερ. Όχι, εντάξει. Champions League, σεζόν 19-20. Θα δεις τον τέταρτο αγώνα των ομίλων, τότε να είμαι Ολυμπιακός, θυμόμαστε σκορ. 4-2. Σκόρερ θες? Όχι, εντάξει, αλλά θέλω να μου πεις ποιο στόπερ λείπει από την 11η του Ολυμπιακού. Ωραία, εντάξει, ναι. Έχω βάλει και την εθνικότητα. Σε μέδο Μεριά πρέπει να είναι, δεν ξέρω ποιος λείπει από τους δύο. Πολύ σωστά. Λείπει ο Μεριά, ο οποίος είχε κάνει και το τσάφαν, θυμάσαι κιόλας εκείνη τη τέτοια. Σε παρακαλώ τώρα, εντάξει. Ποιοι είναι οι υπέρτες Πορτογάλοι με τις περισσότερες συμμετοχές σε Europa και Champions League? Ποντένσε ένας. Πρώτος με 39 συμμετοχές. Ο Σα δεύτερος. Σε μέδο είναι Πορτογαλός. Σα, κλείδωσε Σα. Ζωσέσα δεύτερος με 34. Ρε φίλε, τώρα είναι σε μέδο και ποιος άλλος Πορτογάλος έχει περάσει? Ποιος άλλος έχει περάσει από τον Ολυμπιακό? Μάρτινς. Όχι ρε παιδί, δεν έχει παίξει πολύ, 2 χρόνια είναι στον Ολυμπιακό. Θα πούμε και σε μέδο. Σε μέδο. Είναι Πορτογάλος σε μέδο και είναι και τρίτος στη λίστα με 27. Για να σας βοηθήσω, ο πέμπτος είναι στη ισοβαθμία με έναν ακόμα, οι οποίοι παίζουν στον τωρινό ρόστερ. Ζέλσον Μάρτινς. Κάτσε, δεν είναι ο μόνος Πορτογάλος. Ποιοι άλλοι είναι Πορτογάλοι? Συνήθως τα τελευταία χρόνια έρχονται οι Πορτογάλοι στον Ολυμπιακό. Σέντερφορ δεν έχεις Πορτογάλο. Όχι. Πες. Μάρτινς. Σας διαφεύγουν δύο πολύ βασικοί. Κέντρο ποιος έχουμε? Εσέ, Μουζακίτη, Ντάνι Γκαρσία, όχι είναι Ισπανός. Έιζε είναι Αργεντίνος. Μαλάκα, ποιοι Τους είναι? έχετε πει όλους από το ρόστερ εκτός από αυτούς τους δύο. Τι είναι ρε? Ο Νιμάτσι δεν είναι. Όχι, είναι Νιγηριανός. Και ο Ορτέγκα Αργεντίνος είναι ρε, πούστε. Κωστίνια, σίγουρα, σίγουρα, βάλ τον Κωστίνια. Επιτέλους, ο Κωστίνια πέμπτος με 16 συμμετοχές και ο Τσικίνο με 16 που είναι πέμπτος. Έχω κολλήσει απίστευτα. Τελευταία δεκαετία και έπαιζε τακτικά. Έπαιζε, ναι. Δεν ήταν στη καλή ομάδα του Ολυμπιακού, ήταν τότε δηλαδή που ερχόντουσαν. Όχι, πιο παλιά, 16, 17, 15, 16 εκεί πέρα. Στις κακές χρονιές του Ολυμπιακού που ερχόντουσαν κάτι ζηλέ και τέτοια. Ο Τζίτζα Όφοε. Δεν είναι ο Τζίτζα Όφοε, είναι ο Φιγκεϊράς. Όχι, εντάξει, Εντάξει, ήταν δύσκολο αρκετά, ναι.